Βυσσάλτες. Οι Βυσσάλτες ήταν αρχαίος λαός της Ανατολικής Μακεδονίας που έζησε στα δυτικά του ποταμού Στριμώνα, θρακικής καταγωγής. Ο Ηρόδοτος αναφέρει για την περιοχή. Ή δε πεωνίοι επί το Στριμώνη ποταμό πεπολισμένοι. Ηρόδοτου Y13. Ο Βυσσάλτης ήταν γιος του ήλιου και της γης, από το οποίο πήρε το όνομά της η χώρα. Πατέρας της Θεοφανός, η οποία με τη μορφή προβάτου συνέλαβε από τον Ποσειδώνα, που και αυτός είχε πάρει τη μορφή κρεαριού, τον κρυό που έδωσε το χρυσό μαλλοδέρας των αργοναυτών. Γι' αυτό η Θεοφανό λέγεται και Βυσσαλτής. Ο λαός αυτός, εκτός από τον Ηρόδοτο, αναφέρεται και από τον Θουκυδίδη, τον Διόδωρο, τον Πλίνιο και τον Πλούταρο. Η αρχαία Βυσσαλτία άνοικε στο χώρο της αρχαίας Μακεδονίας. Μεταξύ του όρους Βερτίσκος, που ήταν δυτικό της σύνορο, και του Στριμώνα και της Κερκινήτιδος λίμνης, που ήταν το ανατολικό. Βρίσκεται, δηλαδή, στο γεωγραφικό χώρο που περιλαμβάνεται σήμερα η περιοχή Νιγρίτας και του Σοχού. Το 490 π.Χ. κατά την εκστρατεία των Περσών εναντίον της Ελλάδος, ο βασιλιάς της Βυσσαλτίας, μη θέλοντας να ακολουθήσει τους βαρβάρους, έφυγε στην Ροδόπη. Στους δε γιους του απαγόρευσε να εκστρατεύσουν κατά της Ελλάδος στο πλευρό των Ασιατών επιδρομέων. Αυτοί όμως δεν άκουσαν τη συμβολή του πατέρα τους και ακολούθησαν τους βαρβάρους. Όταν μετά τη φυγή των Περσών ο βασιλιάς επανήλθε και βρήκε τους γιους του Σόους και Αυλαβείς, αυτοτυφλώθηκε. Από το 479 π.Χ. η Βυσσαλτία κατακτήθηκε από τον Αλέξανδρο τον Α. Αργότερα ο Περικλής έστειλε 1000 Αθηναίους απίκους, οι οποίες συνέλαβαν πολύ στον εκπολιτισμό των Βυσσαλτών. Στη μάχη της Πίνας το 168 π.Χ., στην οποία κρίθηκε η τύχη της Μακεδονίας, οι Βυσσάλτες πολέμησαν στο πλευρό του Περσέα. Τόσο πολλοί διακρίθηκαν για την ανδρεία τους, ώστε ο Περσέας μετά την ήττα του, τότε μόνο απελπίστηκε τελείως, όταν τον εγκατέλειψαν και οι άνδροι Βυσσάλτες. Η επαρχία αυτή, αν και είχε μικρή έκταση κατά την αρχαιότητα, ετούτες περιείχε πολλές πόλεις, οι οποίες συχνά μνημονεύονται από τους αρχαίους συγγραφείς. Η Άργυλος, το Κερδίλιο και η Βυσσαλτία, πρωτεύουσα της χώρας. Η Καλύτερε, η Ορεσκία, η Ευπορία, η Βέργα και η Όσα. Η πιο επίσημη από τις παραπάνω πόλεις ήταν η Άργυλος, που σύμφωνα με τη μαρτυρία των αρχαίων χτίστηκε από τους Θράκες, τους πρώτους κάτοικους της χώρας, σε χρόνο άγνωστο. Απικίστηκε όμως και από τους άνδριους συγχρόνους με τα σταγυρά της Χαλκιδικής, γύρω στα μέσα της 7ης εκατονταετηρίδας. Μετά τη φυγή των Θρακών και τον απικισμό των Ανδρίων, η Άργυλος, που είχε παραμείνει ελεύθερη και αυτόνομη από τα 655 π.Χ. μέχρι την εκστρατεία του Ξέρξη 480 π.Χ. υπέκυψε και αυτή στο κράτος του. Μετά την ήττα και τη φυγή του, συμπεριλήφθηκε στις συμμαχικές πόλεις της Αθήνας. Αργότερα όμως, αποστάτησε από τους Αθηναίους και διευκόλυνε το στρατηγό των Λακεδαιμονίων να καταλάβει την Αμφίπολη. Αργύλιος ήταν ο άντρας που πρόδωσε το Βαυσανία στους Σπαρτιάτες, ο οποίος, όταν στάλθηκε σαν γραμματοκομιστής στον Αρτάβαζο, αποσφράγισε τις επιστολές και κατήγγειλε την προδοσία στους εφόρους. Οι Βυσσάλτες ήταν Θράκες στην καταγωγή. Είχαν ανεπτυγμένη την θρησκευτικότητα. Δημιούργησαν θρησκείες, ιδέες και ήταν εργατικοί. Πράγμα που μαρτυρείται από τον πλούτο που απέκτησε. Είχαν επίσης ανεπτυγμένη την αγάπη τους προς την πατρίδα. Παρόλα αυτά ήταν ειρηνικός λαός. Όμως, όπως όλοι οι Θράκες, δεν είχαν συναίσθηση της κοινωνικότητας και της κρατικής ενότητας, έτσι ώστε το κράτος τους
να έχει τη δύναμη να επιβιώσει και να αντισταθεί στους ποικίλους εχθρούς της περιοχής και κυρίως τους Μακεδόνες. Το πολίτευμα της περιοχής ήταν η βασιλεία και ο βασιλιάς ήταν ο απόλυτος δεσπότης. Οι βασιλείς ήταν φορείς υπέρτατης εξουσίας και συμπεριφερόταν προς τους υπήκουους του χωρίς να δίνουν σε κανένα συλλογικό όργανο λόγω των πράξεών τους. Και μάλιστα οι πράξεις τους είχαν τη σφραγίδα της αγριότητας. Αργότερα, όταν υποτάχθηκαν στους Μακεδόνες το 479 π.Χ., διατήρησαν την αυτονομία τους από τον ίδιο τον βασιλιά. Μόνο το 342 π.Χ. κατεργείται η αυτονομία των λαών της Θράκης. Δύο είναι οι κεντρικοί πόλοι γύρω από τους οποίους στρέφεται η ζωή των Βυσσαλτών και η προσπάθειά τους προς την πρόοδο και την πολιτιστική ανάπτυξη. Ο Στριμώνας που λατρευόταν ως θεός θεωρούταν θεϊκό δώρο και το λίκνο των Μενάδων, το Παγαίο, αποτελεί το κέντρο της ενηγματικής λατρείας του Διονύσου. Χαρακτηριστικά γνωρίσματα που συνέθεταν το χρώμα της κοινωνικής ζωής των Βυσσαλτών ήταν ότι παρήχαν ελευθερία στις γυναίκες πριν από το γάμο, ενώ απαιτούσαν πίστη από αυτές όταν τις παντρεύονταν. Εκτός από αυτό, είχαν τη συνήθεια να πουλούν ως δούλους τα παιδιά τους και να εξαγοράζουν τις γυναίκες τους με πολλά χρήματα από τους γονείς τους. Χρησιμοποιούσαν πολύ τον ίνο, που ήταν το ιερό ποτό του θεού Διονύσου. Καλλιεργούσαν τα αμπέλια και τα δημητριακά, ενώ ασχολούνται με την κτηνοτροφία, την υλοτομία, καθώς και την εξόρυξη χρυσού και αργυρού από τα ορυχεία, που τους έκανε πλούσιους. Πολύ διαδεδομένη ήταν και η καλλιέργεια της ελιάς,